Μια οδυνηρή περιπέτεια ζει η 23χρονη ξενοδοχοϋπάλληλος, η οποία έπεσε θύμα των αρρωστημένων ορέξεων ενός συναδέλφου της στη Χερσόνησο. Η άτυχη κοπέλα βιάστηκε λίγα μέτρα μακριά από το ξενοδοχείο στο οποίο εργάζονται και οι δύο, χωρίς κανείς να αντιληφθεί τι συνέβαινε και να σπεύσει σε βοήθεια. Σε κατάσταση σοκ και εμφανώς ταλαιπωρημένη, η κοπέλα με μόλοπες και εκδορές εντοπίστηκε να περιπλανιέται στην Εθνική Οδό περίπου στις 8 το βράδυ της Τρίτης. Διερχόμενοι οδηγοί σταμάτησαν για να τη βοηθήσουν και τη μετέφεραν στο αστυνομικό μέγαρο του Ηρακλείου, όπου εξιστόρισε στους αστυνομικούς τι είχε μεσολαβήσει. Όπως ανέφερε, ο 35χρονος είχε βγει από το χώρο του ξενοδοχείου και τον αναζήτησε για να τον ρωτήσει κάτι. Και αυτό είναι το τελευταίο. Αυτό πραγματικά μας κλείβει, μας κλείβουν τέτοια φαινόμενα. Αυτά δεν μπορούν να συμβούν σε οποιοδήποτε εργασιακό χώρο, σε οποιαδήποτε εργασία, και τα καταδικάζουμε. Ο κατηγορούμενος, ο οποίος κατάγεται από την Αθήνα, εκμεταλλεύτηκε το γεγονός ότι το σημείο στο οποίο τον συνάντησε ήταν απόμερο. Την ευνηδίασε και την έσυρε στα χωράφια, όπου την ακινητοποίησε και τη βίασε. Εν αναμονή της ιατροδικαστικής εξέτασης, αλλά με τα εμφανή σημάδια της επίθεσης που έχει δεχτεί η κοπέλα να συνηγορούν σε όσα περιέγραψε, αστυνομικοί έστησαν καρτέρι στο χώρο του ξενοδοχείου για να εντοπίσουν τον κατηγορούμενο. Τελικά ο 35χρονος εμφανίστηκε ατάραχο σήμερα το πρωί για να πιάσει δουλειά στο ξενοδοχείο, οπότε και συνελήφθη από τους αστυνομικούς. Αύριο αναμένεται να προσαχθεί στον εισαγγελέα, καθώς η υπόθεση παίρνει το δρόμο της δικαιοσύνης. Το ξανατονίζω, τα καταδικάζουμε. Εάν παρατηρηθούν ξανά τέτοιου είδους φαινόμενα ή φαινόμενα εκβιασμού, bullying, και αυτά πρέπει αμέσως να τα καταγγέλουν είτε στις ξενοδοχειακές μονάδες του διευθυντές, είτε στα αστυνομικά τμήματα της περιοχής, αλλά και μία στο ίδιο το σωματείο μας, που αν μπορούμε και εμείς να παρέμβουμε και να σταματήσουμε τέτοια φαινόμενα.